Καλώς ήρθατε στο Canaway 3.0. Έχετε ποτέ ακούσει για την κάναβη? Αυτό το συναρπαστικό φυτό είναι γνωστό στην ανθρωπότητα εδώ και χιλιάδες χρόνια. Και αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι έχει πολλές διαφορετικές εφαρμογές στην καθημερινή μας ζωή. Πρώτα απ' όλα, παράγει φυσικές ίνες που είναι πολύ ανθεκτικές και χρησιμοποιούνται για την κατασκευή ρούχων και διαφόρων υλικών. Οι ίνες μπορούν επίσης να μετατραπούν σε δομικά υλικά, με τα οποία μπορούμε να κατασκευάσουμε βιώσιμα σπίτια. Το φυτό κάναβης έχει επίσης μεγάλα ωφέλη για το περιβάλλον μας. Αναπτύσσεται χωρίς να απαιτείται γενετική τροποποίηση για την αύξηση της απόδοσης, χωρίς υπερβολική κατανάλωση νερού και χωρίς τη χρήση λιπασμάτων ή φυτοφαρμάκων. Μάλιστα, αφήνει πίσω του ένα χωράφι έτοιμο για σπορά. Πιο υγιές και πιο καθαρό από πριν. Καθαρίζει επομένως ακόμα και το περιβάλλον μας. Και τέλος, αλλά το πιο σημαντικό για εμάς, η κάναβη έχει εξαιρετικά ωφέλη για την υγεία. Περιέχει περισσότερα από 100 διαφορετικά φυτοθρεπτικά συστατικά, με τα καναβινοειδή να είναι τα πιο γνωστά. Επιπλέον, το φυτό μας προσφέρει τερπένια, τα οποία έχουν ειδικές επιδράσεις στον οργανισμό μας. Το σώμα μας ρυθμίζει σημαντικές βιολογικές διεργασίες μέσω του ενδοκαναβινοειδού συστήματος. Κάποιες από τις απαραίτητες ουσίες για την ενεργοποίηση αυτού του συστήματος παράγονται από τον οργανισμό μας, αλλά σημαντικά συστατικά όπως το CBD πρέπει να προέρχονται από τη φύση. Τις τελευταίες δεκαετίες, όταν η πρόσβαση στα καναβινοειδή της κάναβης ήταν πιο δύσκολη, το σώμα μας έχασε την ικανότητα να τα χρησιμοποιεί αποτελεσματικά για την υγεία μας. Γι' αυτό πρέπει να επανενεργοποιήσουμε την αποτελεσματική χρήση εξωτερικών καναβινοειδών. Το ενδοκαναβινοειδές σύστημα φροντίζει για τη διατήρηση της βιολογικής ισορροπίας στο σώμα μας, μειώνοντας φλεγμονές και άλλα προβλήματα. Συμπληρώνοντας τον οργανισμό μας με καναβινοειδή από το φυτό κάναβης, μπορούμε να μειώσουμε τη φλεγμονή με αποτελέσματα όπως η ανακούφιση από τον πόνο. Επιπλέον, υπάρχουν σημαντικά ωφέλη για το νευρικό σύστημα, όπως η βελτίωση της διάθεσης, η ψυχική σταθερότητα και η πρόληψη σοβαρών διαταραχών του κεντρικού νευρικού συστήματος. Canaway, ένας πρωτοπόρος στον κόσμο της κάναβης. Η Canaway είναι μια καινοτόμος εταιρεία που πρωτοπορεί στη μεγάλη κλίμακα εξαγωγής καθαρών καναβινοειδών, προσφέροντας τα ωφέλη της κάναβης για την υγεία σε όλο τον κόσμο. Η Canaway διασφαλίζει ότι οι πρώτες ύλες της προέρχονται από βιολογικές καλλιέργειες. Παρόλο που άλλες επιχειρήσεις συχνά προσφέρουν μόνο CBD, η Canaway παρέχει προϊόντα πλήρους φάσματος. Αυτό σημαίνει ότι όλα τα καναβινοειδή που υπάρχουν φυσικά στο φυτό περιλαμβάνονται στα τελικά προϊόντα, ενισχύοντας τη δραστικότητά τους λόγω της συνεργιστικής δράσης τους. Πιστεύουμε επίσης στα μη ψυχοδραστικά καναβινοειδή. Γι' αυτό πραγματοποιούμε τακτικά ελέγχους για την παρουσία THC. Η μέθοδος τριπλού ελέγχου που εφαρμόζουμε σε κάθε παρτίδα διασφαλίζει ότι τα προϊόντα μας δεν περιέχουν THC, αλλά μόνο τα ευεργετικά καναβινοειδή. Είμαστε απόλυτα διαφανείς και παρέχουμε αναλυτικές αναφορές για όλα τα προϊόντα μας, τις οποίες μπορείτε να κατεβάσετε από τον ιστότοπό μας. Ανακαλύψτε τα προϊόντα μας με βάση την κάναβη. Το κορυφαίο μας προϊόν είναι το Pure Gold. Αυτό το προϊόν ευρέως φάσματος περιέχει όλα τα καναβινοειδή που βρίσκονται φυσικά στην κάναβη και είναι διαθέσιμο σε διάφορες συγκεντρώσεις. Η πιο δημοφιλής έκδοση είναι αυτή με 1000 Max CBD. Τα καναβινοειδή συνδυάζονται με έλαιο τριγλικεριδίων μέσης αλυσίδας, βελτιώνοντας σημαντικά τη βιοδιαθεσιμότητά τους. Προσφέρουμε επίσης εκδόσεις με 250 έως 2000 mg CBD. Αυτό το προϊόν είναι ιδανικό για καθημερινή χρήση και προσφέρει τα ωφέλη της κάναβης σε πλήρη μορφή. Ορισμένα καναβινοειδή έχουν ειδικές βιολογικές επιδράσεις. Γι' αυτό έχουμε εισαγάγει ένα προϊόν πλούσιο σε CBG. Αυτό το καναβινοειδές είναι ιδιαίτερα αποτελεσματικό στη δράση του στο κεντρικό νευρικό σύστημα και βελτιώνει τη διάθεση. Οι χρήστες αυτού του προϊόντος αναφέρουν βελτιωμένη ψυχική κατάσταση και περισσότερη αυτοπεποίθηση. Το πράσινο έλαιο κάναβης είναι το προϊόν μας που εξάγεται απευθείας από το φυτό κάναβης. Είναι πλούσιο σε πρόδρομες ενώσεις καναβινοειδών, όπως το οξύ CBD. Εάν είστε νέοι στη χρήση καναβινοειδών, συνιστούμε να ξεκινήσετε με αυτό το προϊόν, για να ενεργοποιήσετε το ενδοκαναβινοειδές σας σύστημα. Σάλβε είναι ένα από τα πιο δημοφιλή προϊόντα μας. Αυτή η τοπική αληφή απελευθερώνει άμεσα καναβινοειδή στο δέρμα και διεισδύει βαθιά στους μύες. Χάρη στις αντιφλεγμονώδεις ιδιότητές της, προσφέρει ανακούφιση από τον πόνο σε πονεμένους μύες και αρθρώσεις. Hydrolux είναι μια κρέμα που μπορεί να εφαρμοστεί σε όλο το σώμα. Είναι πλούσια σε αντιφλεγμονώδη καναβινοειδή, μαλακώνει το δέρμα και προσφέρει ένα ήπιο αναλγητικό αποτέλεσμα. Για συγκεκριμένες περιοχές που χρειάζονται άμεση ανακούφιση από τον πόνο, το ρόλον είναι εξαιρετικά αποτελεσματικό. Προσφέρει ένα δροσιστικό αποτέλεσμα χάρη στη μενθόλη
και παρέχει αντιφλεγμονώδη καναβινοειδή με υψηλή βιοδιαθεσιμότητα. Η Canaway προσφέρει επίσης μια σειρά προϊόντων περιποίησης δέρματος, εμπλουτισμένων με καναβινοειδή ευρέως φάσματος. Αυτά τα προϊόντα μπορούν να χρησιμοποιούνται καθημερινά για τη βελτίωση της υφής του δέρματος και την πρόληψη ερυθρότητας χάρη στις αντιφλεγμονώδεις ιδιότητές τους. Pure Plant Power P3 είναι το πιο πρόσφατο premium προϊόν μας. Συνδυάζει τα ωφέλη των καναβινοειδών ευρέως φάσματος με ισχυρά φυσικά αντιοξυδωτικά, όπως το τριαντάφυλλο και τα μούρα υποφαούς. Περιέχει επίσης αντιφλεγμονώδη συστατικά όπως κουρκουμά και τζίντζερ και είναι εμπλουτισμένο με μυρσένιο, ένα τερπένιο που βελτιώνει την πρόσβαση των καναβινοειδών στον εγκέφαλο, ενισχύοντας τα ωφέλη τους για το νευρικό σύστημα. Συμπέρασμα. Είμαστε υπερήφανοι για τη μεγάλη γκάμα προϊόντων που προσφέρουμε στην Canaway. Εάν είστε νέοι στη χρήση καναβινοειδών, συνιστούμε να ξεκινήσετε με το πράσινο έλαιο cannabis. Λίγο αργότερα, μπορείτε να προσθέσετε το Pure Gold στην καθημερινότητά σας. Η δοσολογία μπορεί να αυξηθεί σταδιακά. Η χρήση του CBG είναι ιδανική για όσους θέλουν να βελτιώσουν τη διάθεση ή την αυτοπεποίθησή τους. Τέλος, προτείνουμε περιστασιακή χρήση των προϊόντων μας για ανακούφιση από τον πόνο, όπως το Salve, το Roll-On και την κρέμα Hydrolax. Καλώς ήρθατε στον κόσμο των καναβινοειδών. Είστε έτοιμοι να απολαύσετε προϊόντα κάναβης υψηλής ποιότητας που θα βοηθήσουν το σώμα και το πνεύμα σας να βρουν την ισορροπία που χρειάζονται.